Πάμε να ακούσουμε παρακαλώ πολύ τη Βούλα Χατζηχρήστου, την σύζυγο του αείμνηστου Κώστα Χατζηχρήστου, όπου αποκαλύπτει ότι είχε μπει ο αγαπημένος ηθοποιός στο νοσοκομείο για να κάνει αποτοξίνωση. Για να ακούσουμε, παρακαλώ πολύ. Έχετε συνηθίσει που λένε. Τη μοναξιά. Απλά μπορώ και τη διαχειρίζομαι. Δεν σας πέρασε όμως από το μυαλό ή δεν είχατε έτσι αυτή την επιθυμία να αναδιαμορφώσετε τη ζωή σας όλα αυτά τα χρόνια. Θα μπορούσε να βρεθεί κάτι καλύτερο από τον Κώστα. Ε, μπορεί. Όχι. Άρα γιατί να χαλάσω αυτό που είχα. Ζείτε με τις αναμνήσεις. Εξυπακούεται. Ότι ζω με τις αναμνήσεις, βέβαιος. Για μένα είναι σαν να είναι εδώ. Ότι εσείς είχατε βάλει τη δική σας περιουσία όλοι, πολλά λεφτά, για να στηρίξετε τον Κώστα Χατζηχρήστου. Ναι, ο Κώστας δεν είχε. Τα είχε μοιράσει παλιά, από το παλιά, στα παιδιά του. Πόσα λεφτά βάλετε εσείς, τι ενέργειες είχατε. Μπήκαμε και μέσα. Βάλαμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε και άστοτα. Εσείς είχατε μεγάλη περιουσία, θυμάμαι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Πάει, τώρα τελείωσε. Εγώ πέρασα τόσο καλά. Που χαλάει όλα. Με τα παιδιά του Κώστα Χατζηχρήστου έχετε επαφέ. Με τη Μαριαλένα. Με τη Μαριαλένα μιλάμε. Την παίρνω καμιά φορά, τι κάνει, αυτά. Να είναι καλά το παιδί, είναι καλή κοπέλα αυτή. Έχετε σπουδάσει αρχιτέκτον. Είμαι αρχιτέκτο, μηχανικό, αλλά αυτό εντάξει, δεν το εξασκώ αφού. Όχι. Το εξάσκησα στην αρχή, αλλά μετά αφού γνώρισα τον Κώστα, έκλεισα το γραφείο, τα πάντα τελείωσαν εκεί. Κάποιος είχε πει ότι ήταν αλκοολικός. Εγώ ναι, έπινε. Μετά μπήκε στο νοσοκομείο της αεροπορίας, έκανε αποτοξίνωση και όλα καλά μετά. Μου λέγανε, έχει 2 μήνες ζωή, 3. Λέω, εγώ θα το προσπαθήσω. Και έζησε 10 χρόνια. Είστε τόσο χορτάτη από τη ζωή. Δεν είχα αποθυμένο κανένα. Ό,τι ώρα τελειώσει η ζωή μου, δεν με νοιάζει. Από την ημερομηνία γεννήσεως του κάθε ανθρώπου βγαίνει και το ημερομηνία του τέλους του. Αυτή την έρευνα έχω κάνει. Δεν είναι σοκαριστικό λίγο αυτό? Ναι, γιατί ξέρεις και το δικό σου. Απλά δεν μπορείς να το πεις γιατί δεν επιτρέπεται. Μάλιστα. Σε φοβερά τα όσα αποκάλυψε η κυρία Χατζηχρήστου.